Είμαι η Κατερίνα Νικολαίδου, είμαι αθλήτρια κοπηλασίας. Το 2013 πήρα χρυσό μετάλλιο στους Ευρωπαϊκούς Αγώνες, χρυσό στους Μεσογειακούς, χρυσό μετάλλιο στο Παγκόσμιο Νέων Ανδρών και Γυναικών και αργυρό μετάλλιο στο Παγκόσμιο Ανδρών Γυναικών. Βγήκα αθλήτρια της χρονιάς για το 2013 και το 2014 πάλι χρυσό μετάλλιο στους Ευρωπαϊκούς Αγώνες. Πριν έκανα κολύμβηση και επειδή ήθελα να συνδυάσω το υγρό στοιχείο και από παρόλο του πατέρα μου, ο οποίος ήταν κοπηλάτης, αποφάσισα να ξεκινήσω και εγώ κοπηλασία. Η αλήθεια είναι ότι αυτό το διάστημα οι Έλληνες τραβάνε κουπί και μεταφορικά και κυριολεκτικά, οπότε νομίζω ότι αυτή η έκφραση τα λέει όλα. Η πίεση και η ένταση που υπάρχει την ώρα του αγώνα, ο οποίος διαρκεί 7,5 λεπτά, είναι σαν να διαρκεί ένας ολόκληρος αιώνας. Σίγουρα είναι πάρα πολύ δύσκολο, ειδικά όταν οι επιχορηγήσεις στις ομοσπονδίες μας περιορίζονται όλο και περισσότερο, οπότε ο πρωταθλητισμός γίνεται ακόμη πιο δύσκολα και η προσπάθειά μας ακόμη περισσότερη. Σίγουρα μου προκαλεί άγχος το να πρέπει συνέχεια να καταφέρω να είμαι μπροστά και να μην απογοητεύσω τους δικούς μου ανθρώπους. Νομίζω πως το όνειρο κάθε αθλητή είναι να πάει Ολυμπιάδα και από εκεί και πέρα το αν είναι κοντά ή μακριά θα φανεί του χρόνου από το παγκόσμιο. Αυτά.